Στην αποφοίτησή μου, εκείνο το απόγευμα του Ιουνίου, ο ήλιος χτύπαγε τις μεταλλικές κερκίδες σαν να ήθελε να τις λιώσει. Τα γαλάζια πανοφόρια των συμφοιτητών μου κυμάτιζαν στον αέρα, και χαρούμενες φωνές πνίγανε κάθε μικρή σκέψη που προσπαθούσα να κρατήσω σταθερή. Όταν ο εκφωνητής είπε δυνατά το όνομά μου, Λιδία Αλεξίου, μεταπτυχιακό στις εφαρμοσμένες στατιστικές, σήκωσα το βλέμμα προς τη σειρά που έγραφε οικογένεια. Άδεια. Απέραντα, αστραφτερά άδεια καθίσματα. Κράτησα το πτυχίο σαν να ήταν ξαφνικά βαρύ. Έσφιξα τα δόντια μου για να χαμογελάσω στη φωτογραφία, προσποιούμενη πως δεν έσπαγε κάτι μέσα μου. Γύρω μου, αγκαλιές, λουλούδια, φωνές από χαρά. Φοιτητές έπεφταν στην αγκαλιά των γονιών τους, και εγώ στεκόμουν δίπλα σε μια οικογένεια αγνώστων, ενώ ο φωτογράφος πατούσε το κουμπί και εγώ ένιωθα το χαμόγελο να μικραίνει σιγά σιγά. Όταν τελείωσαν όλα, έμεινα στην αυλή, κρατώντας το κινητό για να φαίνομαι απασχολημένη. Η Ραφαέλα, συμφοιτήτριά μου, με είδε και έτρεξε προς εμένα. «Τα κατάφερες», είπε με μια φωνή που λαμπύριζε από περηφάνεια. Οι γονείς της μας τράβηξαν φωτογραφίες, χαμογελώντας πλατιά. Ύστερα γύρισε προς το πλήθος. «Πού είναι οι δικοί σου? Έρχονται?» Το ψέμα βγήκε απ' το στόμα μου πριν το σκεφτώ. «Καθυστερούν». Χρόνια τώρα, τα ψέματα για αυτούς έβγαιναν πιο εύκολα απ' την αλήθεια. Λίγο πριν δύσει ο ήλιος, βρέθηκα στο παλιό μου αυτοκίνητο, κοιτώντας τις οικογένειες που έφευγαν. Μπαλόνια, κορναρίσματα, δάκρυα χαράς. Για μια στιγμή, φαντάστηκα τη μητέρα μου να βγαίνει από το πλήθος, με την αδελφή μου, την Άρια, να φοράει εκείνα τα ασημένια της παπούτσια. Τον πατέρα μου με μια αγκαλιά λουλούδια. Αλλά η εικόνα διαλύθηκε γρήγορα, όπως όλα τα πράγματα που δεν υπήρξαν ποτέ. Δεν θα έπρεπε να με πονάει τόσο. Δεν είχαν έρθει ούτε στην προηγούμενη αποφοίτησή μου. Η μητέρα μου τότε είχε πει ότι η Άρια είχε διαγώνισμα. Ο πατέρας μου δεν είχε τηλεφωνήσει καν. Ήξερα εδώ και χρόνια πως στην οικογένειά μας υπήρχαν πάντα, πιο σημαντικά, πράγματα από εμένα. Στα 16 μου δούλευα ήδη σε έναν φούρνο, χαράματα, για να μαζέψω χρήματα. Η μητέρα μου έστελνε μηνύματα, «Ευχαριστώ, αγάπη μου. Η Άρια θέλει καινούριο φροντιστήριο». Ή, «Πήρε μέρος σε έναν διαγωνισμό, χρειάζεται λίγο ακόμα». Και εγώ έλεγα πάντα ναι. Πίστευα ότι έτσι θα κέρδιζα την αγάπη τους. Όταν δέχθηκα την είσοδο στο μεταπτυχιακό, είχα πει στον εαυτό μου πως αυτή θα ήταν η στιγμή που όλα θα άλλαζαν. Ότι επιτέλους θα με έβλεπαν. Ότι η αξία μου θα έπαβε να μετριέται σε ευρώ. Δεν ήξερα τότε πως ακόμη και η επιτυχία μου θα γινόταν αφορμή για να ζητήσουν κάτι ακόμα. 3 μέρες μετά την αποφοίτηση, όταν η Τίβενος ήταν ακόμα κρεμασμένη πίσω από την πόρτα, το κινητό μου χτύπησε. Μήνυμα από τη μητέρα μου, «Χρειάζομαι 2.000 ευρώ για τα γενέθλια της Άριας. Πες μου μέχρι αύριο». Ούτε συγχαρητήρια. Ούτε «Πώς πήγε». Μόνο αριθμοί. Το κοίταξα για πολλή ώρα. Ένιωθα σαν κάτι μικρό μέσα μου, ίσως ένα κομμάτι που πάντα ανεχόταν, να σηκώνει επιτέλους το κεφάλι. Άνοιξα την τραπεζική εφαρμογή, οι οικονομίες μου ήταν λίγο πάνω από 3.000. Μια σταγόνα στον κουβά. Πληκτρολόγησα 1 ευρώ. Σημείωση, χρόνια πολλά. Πάτησα, αποστολή. Έμεινα να κοιτάζω την οθόνη, που έγραφε «Ολοκληρώθηκε». Ύστερα άνοιξα το σιρτάρι δίπλα στην πόρτα, πήρα το εφεδρικό κλειδί που επέμενε η μητέρα μου να κρατάει, για έκτακτες ανάγκες, και το πέταξα στα σκουπίδια. Το ίδιο βράδυ κάλεσα κλειδαρά. Ένας άντρας γύρω στα 60 ήρθε μέσα σε λίγη ώρα. Τα εργαλεία του έκαναν έναν ήχο σαν μικρά καμπανάκια. Το καινούριο κλειδί, όταν τελικά γύρισε στην πόρτα, ακούστηκε σαν κάτι οριστικό. Όταν έφυγε, έμεινα για λίγο στο κατόφλι, μυρίζοντας το μέταλλο και το λάδι. Ήταν το πρώτο όριο που είχα βάλει στη ζωή μου. Το επόμενο πρωί, το φως γέμισε το μικρό μου διαμέρισμα. Έφτιαξα καφέ. Κοίταζα τον ατμό να ανεβαίνει σαν προσευχή προς το ταβάνι. Για πρώτη φορά, η ησυχία δεν με φόβησε. Ήταν δική μου. Μέχρι που χτύπησαν την πόρτα. Δυνατά. Επίμονα. Πλησίασα το ματάκι. 2 στολές. Αστυνομική. Άνοιξα με κομμένη ανάσα. «Κυρία Αλεξίου?» «Ναι», ο ψηλότερος έδειξε το σήμα του. «Η μητέρα σας κάλεσε. Μας είπε ότι αλλάξατε κλειδαριές, δεν απαντάτε στα τηλέφωνα,
και φοβάται ότι μπορεί να βλάψετε τον εαυτό σας. Παραλίγο να γελάσω από το παράλογο της στιγμής. Το μόνο που ζήτησα ήταν να με αφήσει ήσυχη. Ο αστυνομικός χαλάρωσε λίγο. Θα θέλαμε απλώς να βεβαιωθούμε πως είστε καλά. Μπορούμε να μπούμε? Τους άφησα. Το σπίτι ήταν καθαρό, τακτοποιημένο, ο καφές πάνω στο τραπέζι, ο υπολογιστής ανοιχτός με το ερευνητικό μου αρχείο, το πτυχίο κρεμασμένο στον τοίχο. «Σας φαίνομαι ασταθής?» ρώτησα ήρεμα. Ο αστυνομικός δεν μπόρεσε να κρύψει ένα αχνό, σχεδόν συμπονετικό χαμόγελο. «Ούτε καν, κυρία Αλεξίου», είπε ο αστυνομικός και έγειρε ελαφρά το κεφάλι του, εξετάζοντας το διαμέρισμα γύρω μας. Μου έκανε μερικές ερωτήσεις, δουλειά, άγχος, οικογένεια. Απάντησα με ειλικρίνεια. Μόλις τελείωσα το μεταπτυχιακό. Στέλνω αιτήσεις για δουλειά. Δεν έχω ιατρικά θέματα. Απλώς έβαλα όρια. Ένευσε ήρεμα. Θα καταγράψουμε ότι δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος. Αν όμως η μητέρα σας ξανακαλέσει, δείξτε αυτή την αναφορά. Γύρισε προς την πόρτα, αλλά πριν φύγει πρόσθεσε, ξέρετε συχνά, όταν κάποιος αρχίζει να υπερασπίζεται τον εαυτό του, οι γύρω του πανικοβάλλονται. Συμβαίνει πιο συχνά όσο νομίζετε. Το πορτάκι έκλεισε πίσω τους και έμεινα ακουμπισμένη εκεί, τρέμοντας, όχι από φόβο, αλλά από θυμό. Η μητέρα μου δεν είχε απλώς περάσει μια γραμμή. Είχε κηρύξει πόλεμο σίγμα, αυτήν. Εκείνο το βράδυ κάθισα στον καναπέ, η αναφορά της αστυνομίας ακόμα φρέσκια στο email μου. Ξανάπαιζα στο μυαλό μου όλα τα χρόνια χειρισμού, το πώς με έπνιγε με τύψεις για να της δίνω χρήματα, πόσο συχνά έλεγε, η οικογένεια βοηθάει η οικογένεια, κάθε φορά που τολμούσα να διστάσω. Αλλά δεν ήταν ποτέ βοήθεια. Ήταν έλεγχος. Δεν ήξερα ακόμα τι είχε κάνει. Μόνο ότι, αφού χρησιμοποίησε την αστυνομία για να με εξευτελίσει, δεν υπήρχε όριο πια. Η σιωπή στο διαμέρισμα δεν ήταν ειρήνη, ήταν η παύση πριν από την καταιγίδα. Κι εγώ είχα κουραστεί να περιμένω να χτυπήσει πρώτα. Το επόμενο πρωί ξύπνησα πριν χαράξει. Η πόλη ήταν ακόμα μέσα σε μια γαλακτερή ομίχλη. Το κινητό μου έμενε ανάποδα στο τραπέζι, δίπλα στην αναφορά της αστυνομίας. Καμιά κλίση από τη μητέρα μου. Αλλά ήξερα πως η σιωπή της δεν ήταν ηρεμία, ήταν τακτική. Έφτιαξα καφέ και άνοιξα το λάπτοπ μου, έτοιμη να χαθώ σε αιτήσεις εργασίας. Αντί γαμαγιώτα, αυτό, άνοιξα το τραπεζικό app. 2 νέα crediting cards εμφανίστηκαν μπροστά μου. 2 τράπεζες. Πρόσφατα. Ξένα ονόματα. Το στομάχι μου βυθίστηκε. Δεν είχα κάνει αίτηση για κάρτες. Άνοιξα την αναφορά πιστοληπτικής ικανότητας. 2 λογαριασμοί είχαν ανοίξει στο όνομά μου. Ο αριθμός κοινωνικής ασφάλισης ο δικός μου. Η διεύθυνση, όχι η δική μου. Το σπίτι των γονιών μου. Στη Μοσχάτη. Τα χέρια μου πάγωσαν πάνω στο πληκτρολόγιο. Τα υπόλοιπα ανέβαιναν ήδη. Χιλιάδες. Και οι συναλλαγές. Αίθουσα εκδηλώσεων Πεύκα. DJ Θεσσαλονίκης, Στούντιο Glamour. Η μητέρα μου είχε πει πως χρειαζόταν 2.000 για τα γενέθλια της Άριας. Δεν ήταν έτοιμα. Ήταν προετοιμασία εγκλήματος. Κάλεσα τον αριθμό στην κάρτα, η φωνή μου έτρεμε, αλλά ήταν σταθερή. Εδώ Λιδία Αλεξίου. Θέλω να δηλώσω κλοπή ταυτότητας. Η υπάλληλος έκανε επαλήθευση, μετά σταμάτησε. Αυτός ο λογαριασμός άνοιξε από κοντινό μας υποκατάστημα. Συμπαραστάτης αιτήτρια καταχωρήθηκε ως Λίντα Αλφα Αλεξίου. Για μια στιγμή, τα πάντα σταμάτησαν. Το βουητό του ψυγείου. Ο ήχος του ρολογιού. Η ανάσα μου. Θα το προωθήσουμε ως υπόθεση απάτης, συνέχισε. Θα λάβετε έγγραφα εντός 24 ωρών. Όταν έκλεισα το τηλέφωνο, έμεινα να κοιτάζω την οθόνη. Όλες οι λεπτομέρειες ήταν εκεί. Η υπογραφή της. Το κινητό της. Η διεύθυνση. Δεν είχε απλώς χρησιμοποιήσει εμένα για χρήματα. Είχε γίνει εγώ για να τα πάρει. Άνοιξα την εφαρμογή ηχογράφησης. Στη χώρα μας, η συνένεση ενός ατόμου αρκούσε. Κάλεσα. Η φωνή της ήρθε κοφτή. Ζεις, βλέπω. Μαμά, είπα ήρεμα. Βρήκα 2 κάρτες στο όνομά μου με τη δική σου διεύθυνση. Θες να μου εξηγήσεις? Γέλασε, κούφια, τεχνητή, σχεδόν πρόβα. Αχ αυτό, σου έφτιαχνα πιστωτικό ιστορικό.
Έπρεπε να πεις και ευχαριστώ. Μην υπερβάλλεις. Τα χρήματα είναι οικογενειακά. Όμικρον με τόνο, τι δικό σου είναι δικό μας. Όχι, είπα, χαμηλά αλλά κοφτά. Όμικρον με τόνο, τι δικό μου είναι δικό μου. Και όμικρον με τόνο, τι δικό σου είναι πλέον υποέρευνα. Σιωπή. Βαριά σαν πέτρα. Μετά ένας κοφτός παλμός αέρα από το στόμα της. Δεν θα τολμήσεις. Ήδη το έκανα. Έκλεισα, αποθήκευσα την ηχογράφηση και την ονόμασα, όρια. 22 Μαΐου 2026. Το φως του πρωινού έπεφτε πάνω στο πτυχίο μου και τη νέα κλειδαριά. 2 αποδείξεις ότι όμικρον με τόνο, τι το είχα κερδίσει με τον ιδρώτα μου. Και έφτασε η ώρα να τα προστατεύσω. Για πρώτη φορά, η σιωπή δεν ήταν προειδοποίηση. Ήταν δύναμη. Ήταν δικός μου κεραυνός. Τους κάλεσα σε συνάντηση σε ένα παλιό καφέ στο Χαλάνδρι, ουδέτερο έδαφος, στη μέση της διαδρομής ανάμεσα στο σπίτι τους και στη δική μου ελευθερία. Θάμπες δερμάτινες καρέκλες, καφές πάντα καμένος. Ιδανικό μέρος για συζητήσεις που δεν σηκώνουν φωνές. Ήρθαν 15 λεπτά αργά. Η μητέρα μου πρώτη, με φόρεμα λουλουδάτο και γυαλιά ηλίου σαν πανοπλία. Ο πατέρας μου από πίσω, μικρότερο σαπ, όσο τον θυμόμουν. Η Άρια τελευταία, πάντα με το κινητό, τα δάχτυλα να χορεύουν στην οθόνη, χωρίς να σηκώσει βλέμμα. «Λιδία», είπε η μητέρα μου κοφτά. «Μας έκανες να οδηγήσουμε μέχρι εδώ για δείπνο». «Δεν ήρθαμε για να φάμε», απάντησα. «Ήρθαμε για να μιλήσουμε». Η σερβιτόρα έφερε καφέδες και έφυγε σιωπηλά. Έσπρωξα έναν φάκελο προς το μέρος τους. 2 πιστωτικές κάρτες. Στο όνομά μου. Με τη δική σας διεύθυνση. Και χρεώσεις για το πάρτι της Άριας. Το χαμόγελο της μητέρας μου μόλις που τρεμόπαιξε. «Αχ αυτό, αγάπη μου. Για εσένα το έκανα. Χρειάζεσαι ιστορικό. Σε βοηθούσα». «Βοήθεια», επανέλαβα ήρεμα. «Υπέγραψες το όνομά μου». Σήκωσε το χέρι της, σχεδόν βαριεστημένα. «Μην το κάνεις δραματικό. Οικογένεια είμαστε. Ήσουν πάντα αχάριστη. Νομίζεις ότι ο κόσμος δεν ξέρει ποιος πλήρωσε για τις σπουδές σου?» Γέλασα, ένα απότομο, κοφτό γέλιο που έκανε όλα τα κεφάλια να γυρίσουν. «Εννοείς εγώ, πλήρωσα εγώ, με κάθε δόση, κάθε διπλή βάρδια, κάθε δάνειο που με έβαλες να πάρω όταν χρησιμοποίησες τα χρήματα της σχολής μου για το φόρεμα της Άριας». Η Άρια αναστέναξε. «Πάλι τα ίδια». Γύρισα προς εκείνη. «Το ασημένιο φόρεμα που φορούσες στο πάρτι σου, το χόρεψες πάνω σε κάρτα στο όνομά μου. Απόλαυσε τα φώτα». Τα μάτια της έφυγαν αμέσως, σαν να έψαχναν διέξοδο. «Η μαμά είπε πως συμφώνησες». Η φωνή της μητέρας μου έπεσε κοφτερή σαν μαχαίρι. «Φτάνει. Δεν θα μιλάς έτσι στην αδελφή σου. Δεν σου έκλεψα τίποτα, Λιδία. Δανείστηκα. Για την οικογένεια». «Χρησιμοποίησες την ταυτότητά μου», είπα πιο χαμηλά. «Κάλεσες την αστυνομία γιατί άλλαξα κλειδαριά. Προσπάθησες να με παρουσιάσεις ασταθή για να συνεχίσεις να με ελέγχεις». Τελείωσα την πρόταση και τότε ο πατέρας μου μίλησε, η φωνή του πιο μικρή από ποτέ. Ο πατέρας μου καθάρισε τον λαιμό του. «Κορίτσι μου», είπε σιγανά. «Η μητέρα σου απλώς το παράκανε λίγο. Μην το μεγαλοποιούμε. Θα τα λύσουμε μεταξύ μας». Έσπρωξα τον φάκελο πιο κοντά του. «Δεν υπάρχει πια μεταξύ μας. Η τράπεζα ξέρει ήδη. Υπάρχει ανοιχτή έρευνα». Τα μάτια της μητέρας μου τινάχτηκαν πάνω μου. Το πρόσωπο της άδειασε από χρώμα. «Τι έκανες?» ψιθύρισε. Την κοίταξα σταθερά. Δήλωσα την απάτη. Οι λογαριασμοί έχουν παγώσει. Η τράπεζα έχει την υπογραφή σου, το τηλέφωνό σου, τη διεύθυνσή σου. Θα ακούσεις σύντομα νέα τους». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν τόσο πυκνή, που μπορούσε σχεδόν να τη μασίσεις. Ακόμα και ο βόμβος του μαγαζιού χαμήλωσε, σαν να αφουγκραζόταν. «Θα το μετανιώσεις αυτό», έφτισε η μητέρα μου ανάμεσα από τα δόντια της. «Διαλύεις την οικογένειά σου για μια παρεξήγηση». Σηκώθηκα. Τα χέρια μου έτρεμαν, μα η φωνή μου βγήκε ήρεμη. «Όχι, μαμά. Την διέλυσες όταν αποφάσισες ότι το όνομά μου άξιζε για εσένα πιο πολύ από την αγάπη μου». Άφησα τα χρήματα για τον καφέ πάνω στο τραπέζι και βγήκα έξω πριν προλάβει να πει οτιδήποτε άλλο. Ο αέρας μύριζε βροχή.
Κάθισα για λίγο μέσα στο αυτοκίνητο, κοιτάζοντας το είδωλό μου στον καθρέφτη. Τα δάχτυλά μου έτρεμαν, όμως το στήθος μου ήταν ελαφρύ, σχεδόν άδειο, ένα άδειασμα που ήξερα πως μπορούσε επιτέλους να γεμίσει με ηρεμία. Το ίδιο βράδυ, η αίθουσα, Πεύκα, έλαμπε μοβ και ασημή. Η μεγάλη βραδιά της Άρια, τα 16 της χρόνια. Δεν ήμουν καλεσμένη. Δεν χρειαζόταν. Ήξερα ήδη πως θα τελείωνε. Στις 8:42, το κινητό μου χτύπησε. Άγνωστος αριθμός. Ναι. Κυρία Αλεξίου, η φωνή ήταν καθαρή, επαγγελματική. Η Ελένη Στάικου, νομική σύμβουλος της Τράπεζας Εμπιστοσύνης Ελλάδος. Σας ενημερώνω ότι η αναφορά σας για απάτη έχει προωθηθεί. Η εσωτερική μας ομάδα συνεργάζεται με την Οικονομική Αστυνομία για να επιβεβαιώσει τις σημερινές συναλλαγές που σχετίζονται με εκδήλωση στην αίθουσα, Πεύκα. Δεν χρειάζεται να παρευρεθείτε, αλλά οφείλαμε να σας ειδοποιήσουμε. Ο λαιμός μου σφίχτηκε. Στέλνετε αστυνομία εκεί? Ναι, κυρία μου. Τυπική διαδικασία. Θα γίνει απλή καταγραφή και διασταύρωση των στοιχείων. Την ευχαρίστησα, έκλεισα και ακούμπησα πίσω στην καρέκλα. Από το μισάνυχτο παράθυρο έφτανε αχνά μουσική από το κέντρο. Μια γιορτή που ετοιμαζόταν να ξεφτύσει. 40 λεπτά αργότερα, το κινητό μου δόνησε ξανά. Μήνυμα από την Άρια. Άρια, είσαι τρελή? Ήρθα μπάτσι. Σταμάτησε ο DJ. Όλοι κοιτάνε. Η μαμά ουρλιάζει. Ένα ακόμα, λένε το όνομά της. Ο τύπος από την τράπεζα είπε και το δικό σου. Τι έκανες? Δεν απάντησα. Δεν χρειαζόταν. Αργότερα, έμαθα πως ακριβώς είχε γίνει. 2 αστυνομικοί μπήκαν στην αίθουσα, χωρίς σιρήνες, μόνο με την ήρεμη βαρύτητα που κόβει τη μουσική πιο αποτελεσματικά και αποδιακόπτη. Πίσω τους, ένας υπάλληλος της τράπεζας, κρατώντας έναν φάκελο γεμάτο αποδείξεις και συμβόλαια. «Καλησπέρα», είπε ο ένας αστυνομικός σε ουδέτερο τόνο. «Ήρθαμε για να επιβεβαιώσουμε καταγγελία για χρήση πιστωτικής κάρτας χωρίς εξουσιοδότηση, σε σχέση με την παρούσα εκδήλωση. Οι χρεώσεις έχουν γίνει από λογαριασμό στο όνομα Λιδία Αλεξίου». Ένα κύμα ψιθύρων διαπέρασε την αίθουσα. Κινητά σηκώθηκαν διακριτικά. Η μητέρα μου στάθηκε σαν άγαλμα δίπλα στην τούρτα, με εκείνο το τεράστιο 16 από πάνω, ενώ το χρώμα έφευγε ξανά από το πρόσωπό της. «Κάποιο λάθος θα έχει γίνει», είπε. Η φωνή της έτρεμε. Ο υπάλληλος της τράπεζας άνοιξε τον φάκελο. Πρωταρχική αιτούσα, Λίντα Α. Αλεξίου. Συνυπογραφή χωρίς συνένεση, Λιδία Αλεξίου. Τα στοιχεία δείχνουν χρήση ταυτότητας τρίτου χωρίς άδεια. Ένας ξερός ήχος θαυμασμού βγήκε από κάποιο τραπέζι. Κάποιος ψιθύρισε. «Δεν είναι η μεγάλη της κόρη αυτό?» Τα χείλη της μητέρας μου κινήθηκαν, αλλά δεν βγήκε φωνή. Η Άρια στεκόταν πιο πέρα, με το φόρεμα να γυαλίζει κάτω από τα φώτα, τα μάτια της γεμάτα δάκρυα. «Μαμά, τι έκανες?» Ο αστυνομικός κράτησε τον ίδιο, σταθερό τόνο. «Δεν θα γίνει σύλληψη απόψε. Η παρουσία μας είναι για καταγραφή και παράδοση των αποδεικτικών στην τράπεζα. Θα χρειαστούμε αντίγραφα αποδείξεων και ταυτότητας». Για λίγο, ο μόνος ήχος ήταν τα κλικ από τις κάμερες των καλεσμένων. Ο DJ μάζεψε τον εξοπλισμό του. Το πανό, Άρια Suite 16 Born to Sign, κρεμάστηκε στραβά, λες και λύγησε και αυτό από το βάρος της ντροπής. Ο κόσμος άρχισε να φεύγει σε αργά κύματα, με κουβέντες μισοψιθυριστές και βλέμματα γεμάτα λύπηση και περιέργεια. Όταν η μητέρα μου βγήκε έξω, η βροχή είχε αρχίσει για τα καλά. Μικρές, επίμονες σταγόνες. Στο δικό μου διαμέρισμα, στεκόμουν στο παράθυρο και κοιτούσα τις αστραπές πάνω από την πόλη. Δεν χαμογέλασα. Δεν πανηγύρισα. Άφησα απλώς τη σιωπή να με τυλίξει. Ο ήχος της δικαιοσύνης δεν ήταν κραυγή. Ήταν ένα σταθερό, αθόρυβο, τέλος. Για χρόνια πίστευα ότι η σιωπή είναι η γλώσσα της αδυναμίας. Εκείνο το βράδυ κατάλαβα ότι μπορεί να είναι και νίκη. 3 μέρες αργότερα, η καταιγίδα είχε κοπάσει, αλλά τα συντρίμμια έμεναν. Ήρθε email από την τράπεζα, η διερεύνηση ολοκληρώθηκε. Η πρωταρχική αιτούσα, Λίντα Α. Αλεξίου, αναγνώρισε τη μη εξουσιοδοτημένη χρήση και δεσμεύτηκε για πλήρη αποπληρωμή του ποσού των 8.400 ευρώ. Μία πρόταση. Καμία συγγνώμη. Καμία δραματική εξήγηση. Μόνο η αλήθεια,
επιτέλους, γραμμένη κάπου επίσημα. Τα νέα απλώθηκαν γρήγορα. Σε γειτονιά σαν τη Μοσχάτη, το κουτσομπολιό ταξιδεύει πιο γρήγορα και από τις επίσημες επιστολές. Σούπερ μάρκετ, καφενείο, εκκλησία, άκουσες για τους Αλεξίου, κάτι με τράπεζα και τα γενέθλια της μικρής. Ένα βίντεο από το πάρτι, μισό λεπτό χάους με αστυνομικούς, ψιθύρους και κομμένη μουσική, έφτασε χιλιάδες προβολές πριν η Άρια κλειδώσει τους λογαριασμούς της. Ο πατέρας μου δέχτηκε σιωπηρή επίπληξη στη δουλειά του, επειδή είχε αφήσει αλληλογραφία και έγγραφα της οικογένειας να περνούν από το επαγγελματικό του γραφείο. Για πρώτη φορά, δεν ένιωσα ενοχές. Δεν απάντησα σε κανένα μήνυμα. Όχι από θυμό. Από εξάντληση. Είχα κουραστεί να εξηγώ τα αυτονόητα. Συμπλήρωσα τις φόρμες για την προστασία προσωπικών δεδομένων, πάγωσα το πιστωτικό μου προφίλ, έκλεισα κάθε λογαριασμό που είχε αγγίξει ποτέ η μητέρα μου. Ύστερα εκτύπωσα την τελική επιβεβαίωση της τράπεζας και την καρφίτσωσα στον τοίχο δίπλα στο πτυχίο μου και στην απόδειξη του κλειδαρά. 3 χαρτιά, το ένα δίπλα στο άλλο. Απόδειξη προσπάθειας. Απόδειξη προστασίας. Απόδειξη ελευθερίας. Εκείνο το βράδυ έφτιαξα τσάι, άνοιξα το παράθυρο και άφησα τον νυχτερινό αέρα της πόλης να μπει. Η Αθήνα βούιζε από κάτω, ζωντανή και αδιάφορη. Για πρώτη φορά, η σιωπή δεν πονούσε. Θεράπευε. 6 μήνες μετά, το φθινόπωρο είχε απλώσει χρυσαφένια φύλλα στους δρόμους. Ο αέρας ήταν καθαρός, σχεδόν συγχωρητικός. Είχα ήδη ξεκινήσει δουλειά στη Nova Metrics, μια εταιρεία δεδομένων που με έβλεπε για ομικρον με τόνο τη δημιουργούσα, όχι για ομικρον με τόνο τη μπορούσα να πληρώσω. Στον τοίχο του μικρού μου γραφείου κρέμονταν 3 πράγματα. Το πτυχίο μου, το εταιρικό καρτελάκι με το όνομά μου και το παλιό, σκουριασμένο λουκέτο που κάποτε είχε στην πόρτα μου. Μαζί έλεγαν μια ιστορία. Πώς, κάποια στιγμή, επέλεξα επιτέλους εμένα. Αν και εσύ χρειάστηκε να βάλεις ένα όριο μόνο και μόνο για να μπορέσεις να ανασάνεις ξανά, δεν είσαι μόνος. Γράψε μου από ποια πόλη με ακούς, για να δω πόσοι από εμάς αλλάξαμε επιτέλους κλειδαριά.